Όταν είχα έρθει κάποια στιγμή στην Άμφισσα για πρώτη φορά και είχα συμμετέχει σε αυτό εδώ το πανηγύρικο, το λέω έτσι, ένα έθιμο το οποίο είναι πολύ παραδοσιακό. Την πρώτη χρονιά το ξεκινήσαμε έτσι πολύ ερασιτεχνικά. Παρέμεινε ερασιτεχνικά όμως μέσα μας και αυτό το πράγμα έγινε πάρα πολύ επαγγελματικά προς τα έξω, ώστε να το χαιρόμαστε και κάθε χρονιά να είναι ένα γεγονός που μας συνεπέρνει ένα τριήμερο, να φτιαχτεί, να στηθεί και να γίνει όλη αυτή η ιστορία που λέγεται στοιχείο της Χάρμενας και να το χαιρόμαστε εμείς και όλος ο κόσμος που συμμετέχει έτσι μέσα σε όλη αυτή την ιστορία που λέγεται στοιχείο της Χάρμενας. Μια φορά και έναν καιρό, σε τούτη εδώ την πόλη την Άμφισσα, οι άνθρωποι της στο πέρασμα του χρόνου δημιούργησαν δικά τους έθιμα. Έπλασαν ιστορίες δικές τους. Δημιούργησαν μύθους και θρύλους που έγιναν παράδοση. Πίστευαν πως μια κληρονομιά αιώνων που κουβαλούσαν θα έπρεπε να την παραδώσουν ακέρια στα παιδιά και τα εγγόνια τους. Έτσι, άρχισε η γιαγιά να μολογάει για το στοιχείο της Χάρμενας, που ήταν, λέει, η ψυχή ενός σκοτωμένου παλικαριού, του Κωνσταντή. Ταμπάκης. Βυρσοδέψης ο Κωνσταντής, ένας όμορφος και περήφανος νέος. Δούλευε απ' τα άγρια χαράματα μέσα στο κρύο του χειμώνα και το λιοπύρι του καλοκαιριού. Αγαπούσε τη Λενιό και μαζί έπλαθαν όνειρα για μια ευτυχισμένη ζωή. Όμως η άτυχη κοπέλα βρίσκει τραγικό θάνατο. Ένας κεραυνός πέφτει πάνω στο γεροπλάτανο την ώρα που η Λενιό πήγε να πάρει νερό στην πηγή. Οι γονείς της δεν άντεξαν το θάνατο της ακριβής τους. Πούλησαν το βιός τους και έφυγαν από την πόλη. Ο Κωνσταντής, σπαραγμένος από το χτύπημα που του φύλαξε η τύχη, τράβηξε για το κάστρο της Οριάς. Όταν χάραξε η μέρα, οι ταμπάκηδες βρήκαν το άψυχο σώμα του Λεβέντη και το έθαψαν κρυφά.
ο Κωνσταντής τύχιωσε. Βρήκε λιμέρι την πηγή και έγινε ο προστάτης των Βυρσοδεψών για να τιμάει έτσι αιώνια την αγαπημένη του. Ήταν ένα ανθρωπόμορφο τέρας, ψηλό και φρικτό. Ούρλιαζε, λες και θρηνούσε την αγάπη που έχασε. Τις νύχτες περιφερόταν στα σοκάκια της Χάρμενας, μουγκρίζοντας και σέρνοντας αλυσίδες. Ο κόσμος κλεινόταν στα σπίτια του. Έβαζε λιβάνι και ξόρκιζε το στοιχιό. Απ' το ρέμα της Κολοκυθούς κατέβαινε στην πόλη να συναντήσει τα στοιχιά της Τέχολης και του Κυριζιού, που αυτά φύλαγαν τα νερά για τα μπέλια και τα λιόδεντρα. Εκεί, στην πλατεία, πάλευαν μέρα νύχτα για τον έλεγχο των πηγών. Το στοιχείο της Χάρμενας, πιο δυνατό, νικούσε πάντα τα άλλα δυο. Τα χρόνια πέρασαν, οι πόλεμοι, οι σκλαβιές, ο φόβος, η ανέχεια ξέφτισαν τις εικόνες και τις θύμησες μιας άλλης εποχής. Οι παλιοί Βυρσοδέψες βρήκαν αλλού δουλειά και τα ταμπάκικα ερήμωσαν. Τα παιδιά έπαψαν να ακούνε τα παραμύθια της γιαγιάς. Κι όσοι θέλησαν να ανταμώσουν το παρελθόν με την πραγματικότητα, σας ταξιδεύουν εδώ και 13 χρόνια στο μύθο του στοιχιού. Σε μια εικαστική και λαογραφική προσέγγιση του θρύλου και της αναπαράστασης της πάλης των στοιχιών. Με νταούλια, τούμπανα, κουδούνια, ρυθμό και δύναμη, ξυπνάει απόψε από τα βάθη του χρόνου. Το στοιχιό κατεβαίνει από τα σκαλιά του Ανικόλα για να συναντηθεί με τα άλλα δύο στοιχιά. Το συνοδεύουν κι άλλα αλόκοτα πλάσματα. Οι νεράιδες από το άντρο των νυμφών της Ράχης, οι κακοί ντεβετσκάδες, οι ενοχλητικοί μποτσνάκηδες, ο Αράπης και κάθε λογή σκιάχτρα και εξωτικά. Μαζί κοδονοφόροι που θυμίζουν τα παλιά κουδουνάδικα. Δερματοφόροι που κουβαλούν τη μυρωδιά της Χάρμηνας, δεμένοι με σκοινιά, ντυμένοι με τομάρια, στοιχιά φτιαγμένα από ταπεινά και λιτά υλικά, με πινελιές κλεμμένες από τα χρώματα της γης.